Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς είσαστε? Νερό. Νερό. Πιο κάτω, ρε. Καταρχήν είσαστε άνετος? Είμαστε πολύ άνετοι, ναι. Πολύ ωραία, χαίρομαι. Δεν φέρνεις τα άνετος, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Έχω τρακ. Λοιπόν, καταρχήν φίλε μου, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Καταρχήν φίλε μου, ξέρεις γιατί είσαι έρθει εδώ σήμερα? Όχι. Έχεις Στο έρθει να μας περίπου. εμφανίσεις μερικά μυστικά για το κανάλι. Να μας πεις πώς μαζεύτηκε έτσι το Gaming Therapy TV, πώς Ναι. ξεκίνησε? Καταρχήν, μπορώ να πω ποιος είμαι. Βεβαίως. Είμαι ο Γιώργος, a.k.a. Γιώργος Μπισμπίκος ή αλλιώς Mr. Therapy, από το κανάλι Gaming Therapy TV. Είμαι επαγγελματίας streamer, δεν ειδικεύομαι στα βίντεο, γι' αυτό και είμαι τόσο με track. Οπότε, οκ, πάμε δυνατά. Είμαι ο founder του καναλιού. Εντάξει, είμαι αυτός που είναι πίσω από όλα στα κανάλια. Και πάμε. Αυτά έχω να πω. Πολύ ωραία. Προχωράμε δυνατά. Τι σε όθησε στην ιδέα στο να ανοίξει ένα κανάλι στο YouTube? Λοιπόν, Και στο Twitch και... πάμε χρόνια πίσω. Τουλάχιστον 20 χρόνια πίσω. Αν είμαι τώρα 32, από τα 12. Μιλάμε τώρα για τεχνολογία, δεν υπήρχε τίποτα. Sony Ericsson, Walkman... Δεν υπήρχε αφής κινητό, δεν υπήρχε τεχνολογία, δεν υπήρχε Wi-Fi, δεν υπήρχαν τίποτα από αυτά. Το μόνο που είχαμε ήταν οι πέριθρες και Bluetooth. Λοιπόν, δεν υπήρχε το YouTube τόσο εύκολα να κάτσεις να δεις κάπου. Πήγαινες σε internet καφέ και άραζες. Πλήρωνες για να δεις. Όπως έπαιρνες προπληρωμένες κάρτες από τα περίπτερα για να μπεις στο ίντερνετ να δεις. Μια φωτογραφία έκανες να την ανοίξεις μισή ώρα και. Ωστόσο, για να δεις ένα βίντεο, τότε υπήρχαν στην τηλεόραση, θυμάμαι, κάποια πλάνα από gaming βίντεο της Tomb Raider PlayStation 1, τότε έμενα και Αθήνα. Οπότε τα έβλεπα, μου άρεσε και έλεγα, χωρίς να υπάρχει κάμερα, έτσι, δεν υπήρχαν κάμερες τότε. Υπήρχε απλό gameplay. Και μιλάμε τώρα για pixel. Ξεκίνησε να μπαίνει η τεχνολογία στην καθημερινότητά μας και ακολούθησα και αυτή την κατεύθυνση και στο σχολείο, ας πούμε, στο Λύκειο. Ήμουνα, αν θυμάμαι καλά, ηλεκτρονικός υπολογιστικών συστημάτων δικτύων και αυτοματισμών. Οπότε ήμουνα μέσα στα PC building, μέσα στους αυτοματισμούς, μέσα στα ίντερνετ, μέσα σε όλα αυτά. Άρα τεχνολογικά. έχεις ασχοληθεί από πριν με την τεχνολογία. Ναι. Είχαμε κάνει κάποια ωραία πραγματάκια, κάποια ωραία project στο Λύκειο με τους καθηγητές μας. Ήταν ωραία. Πριν τελειώσω το σχολείο, το Λύκειο, ας πούμε, Δευτέρα με Τρίτη Λυκείου, είχα φτιάξει με τον κολλητό μου τότε, τον Μάριο, ραδιοφωνικό σταθμό. Απλά είχαμε πάρει μια κάρτα SIM με έναν αριθμό τηλεφώνου, είχαμε μια συσκευή παλιά και είχαμε βάλει τη SIM εκεί και δεχόμασταν αφιερώσεις. Δηλαδή τον αριθμό αυτόν που είχαμε εκεί τον λέγαμε live στο broadcast που κάναμε, ας πούμε. Δεν υπήρχε κάμερα και τέτοια. Ήταν σε σελίδα στο ίντερνετ, το οποίο έμπαινες και μας άκουγες. Και είχαμε δώσει το link, θυμάμαι, σε έναν από τους καθηγητές μας τότε που ήταν ο υπεύθυνος της τάξης μας και της κατευθυνσής μας, ας πούμε, και του άρεσε να μας ακούσει ένα απόγευμα, ρε παιδί μου. Ξέρεις, τότε κορίτσια και αυτά μπαίνανε μέσα, εμείς πουλάγαμε μούρι, ξέρεις, τώρα είμαστε ραδιοφωνική παραγωγή, κάνουμε εκπομπή και αυτά, ακούμαστε live και αυτά. Ήταν άλλη φάση. Και κάναμε και remix και τέτοια μουσική με deck. Κανονικά με σκρατσαρίσματα και τέτοια, έτσι, όχι αστεία. Ναι, είχαμε το Virtual DJ τότε σαν πλατφόρμα, το οποίο ήταν. Όπως ήταν το Virtual DJ στον υπολογιστή σου, έτσι είχες και μια συσκευή, όχι πίνακα, μια συσκευή, δεν θυμάμαι πώς λεγότανε. Ήταν deck, κανονικό DJ deck. Mini deck, τον DJ, ας πούμε. Έπαιζες και σε μαγαζί, ας πούμε, DJ με αυτό το μηχάνημα. Κάναμε και σκατσαρίσματα και τέτοια. Εγώ θυμάμαι έπαιζα τότε ξύλινα σπαθιά, ήμουνα πολύ του έντεχνου rock, μ' άρεσε πάρα πολύ. Και μετά το γύρισα σε hip hop rap, τα παλιά, τα κλασικά, ξέρεις. Όχι, ναι, Ζητανή, Εισβολέα, Σκοτεινή πλευρά και τέτοια, ξέρω εγώ. Βόρεια Αστέρια, Bong Da City, ήμουνα τέτοιο, ήμουνα κολλημένος μετά. Αργότερα μεγαλώνοντας, αφού ζάλιζα τα μπαλάκια όλων των φίλων μου να ανοίξουμε κανάλι που δεν δεχόντουσα, γιατί ο ένας είχε δουλειά με τον πατέρα του, άλλος με άλλη δουλειά με τον πατέρα του, άλλος σπουδές, ο άλλος το ένα, άλλος το άλλο. Αποφασίζω σε ένα βράδυ μέσα, βγάζω εισιτήρια για Κύπρο, σε ένα βράδυ μέσα όλα αυτά. Πρωί πέταγα. Μαζεύω τα πράγματά μου, σηκώνομαι, φεύγω, πάω Κύπρο. Όλα καλά, όλα ωραία, δουλίτσα, μια χαρά. Μίλαγα με την παρέα μου, σε κάποια φάση λαμβάνω τηλεφώνημα από ένα φίλο μου και μου λέει: ξέρεις κάτι, γύρνα πίσω. Η ιδέα που είχες, θα την υλοποιήσουμε. Γυρνάω πίσω, ρε παιδί μου, τους λέω: ξέρεις κάτι, ραντεβού σε 2 ώρες σπίτι μου. Ξέρω εγώ, ήμουνα και Αθήνα, τότε είχα και 2 ώρες ταξίδι, ας πούμε, μέχρι να έρθω στην Τρίπολη. Και γυρνάω.
μαζευόμαστε όλοι και αρχίζει μετά το παιχνίδι. Τι εννοώ παιχνίδι? Ξεκινάει η φάση του να βρούμε όνομα. Ο ένας από εδώ, ο άλλος από εκεί, εγώ δεν ξέρω, ο άλλος δεν ξέρω. Πετάω και εγώ τη φαϊνή ιδέα, New Era κάτω παύλα GR. New Era φάση νέα εποχή του gaming, μιας που υπήρχε η ανάπτυξη νέας γενιάς κονσόλες, νέας γενιάς παιχνίδια τότε και το ένα το άλλο. Η τεχνολογία προχώραγε. Οπότε, νέο κανάλι κι εμείς, λέω θα το κάνουμε New Era κάτω παύλα GR. GR, ξέρεις, ελληνικό ας πούμε κανάλι, Greek. Προχωράμε, φτιάχνουμε email και τέτοια, όπως και θα δείτε το email μας ακόμα New Era κάτω παύλα GR είναι. Δεν μου άρεσε, ήθελα κάτι πιο... Χαλαρό. Όχι χαλαρό, δεν θα το λέγα χαλαρό. Κάτι πιο next gen, κάτι πιο εύκολο να το προφέρεις, το να γίνει πιο γνωστό το όνομα εύκολα στον κόσμο, στο κοινό. Και αποφασίζω να το κάνουμε Gaming Therapy TV. Όπως και έχει μείνει ακόμα. Βασικά Gaming Therapy κάτω παύλα GR. Το κάτω παύλα GR, αυτό τα πούμε χάλαγε, αλλά και πάλι μαλάκες εμείς το βάλαμε. Μετά από κάνα μήνα, 2 μου την ξαναβαράει, το ξαναλάζω, το κάνω Gaming Therapy TV. Τότε είπα ότι εδώ είμαστε. Αυτό το όνομα με αντιπροσωπεύει το κανάλι, αντιπροσωπεύει εμένα, αντιπροσωπεύει το Σπύρο, γενικά την ομάδα αντιπροσωπεύει. Και λέω, αυτοί είμαστε, αυτό γουστάρουμε να κάνουμε, αυτό θα κάνουμε. Γιατί μου έχουν τύχει σκηνικά στα live stream που κάνω με πολλά παιδιά που έχουν προβλήματα, θα τα πούμε αργότερα αυτά. Αν φυσικά με ρωτήσει εδώ director. Είπα εδώ είμαστε, αυτό είναι, αυτοί είμαστε, έτσι θα προχωρήσουμε. Και έτσι έγινε γνωστό. Εποχές Τρόβο και τα λοιπά, γίναμε γνωστό κανάλι, το όνομα αναγνωρίστηκε ως προς τον κόσμο παγκοσμίως. Γιατί στριμάραμε σε όλο τον κόσμο live και ήταν και η ισπανική πλατφόρμα κάποια στιγμή, αλλά μετά έγινε η ιταλική. Οπότε εκεί γίναμε γνωστοί, εκεί πήραμε τα πάνω μας, μιλάμε τώρα για 200-300 follow το stream κάθε βράδυ. Μιλάμε τώρα για πολλή υποστήριξη, δηλαδή ήτανε... Δεν μπορώ να περιγράψω δηλαδή, το συναίσθημα που είχα εγώ εκείνη τη στιγμή που άρχιζε και από το 0 μπαίνανε 200-300 άτομα και άκουγες όλη την ώρα το alert του follow να βαράει στα αυτιά σου και να λες μαλάκα τι γίνεται, τι είναι όλο αυτό ρε μαλάκα, το κανάλι ξέρεις μεγαλώνει, γίνεται γνωστό. Εγώ προσωπικά που το κράτησα και 5,5 χρόνια μόνος μου, γιατί εντάξει καλώς ή κακώς τα παιδιά δεν μπορούσαν να ακολουθήσουν κάποια φάση και μετά λόγω δουλειάς, λόγω ότι υποχρεώσεις το ένα το άλλο, και επειδή εμένα δεν μου πήγαινε η καρδιά να το κλείσω, το κράτησα μόνος μου στις πλάτες μου όλα τα κανάλια, YouTube, Twitch, Trovo, TikTok, Instagram, όλα. Είναι ρε φίλε να λες, ξέρεις κάτι, η δουλειά που κάνω πιάνει τόπο κάθε βράδυ. Δηλαδή χάνω χρόνο από τη ζωή μου, από την προσωπική μου ζωή, το να βγω έξω να διασκεδάσω, να κάνω να ράνω, για να κάτσω να διασκεδάσω κόσμο που έχει ανάγκη, έχει προβλήματα ή δεν έχει οικονομική άνεση να πάρει κάποια κονσόλα, κάποιο παιχνίδι να το παίξει, να το δει. Και ξέρεις, είναι άλλο συναίσθημα να στριμάρεις ένα παιχνίδι που κάποιος δεν μπορεί να το πάρει και θέλει να το δει από κάπου, από κάποιον Έλληνα, και δεν υπάρχει άλλος Έλληνας να το κάνει, και ας υπάρχει δεν του αρέσει κάποιος συγκεκριμένος creator. Εντάξει. Και του αρέσει ο τρόπος ο δικός σου όπως το κάνεις και αυτά, είναι άλλη φάση. Δεν μπορώ να το εξηγήσω άμα δεν το νιώσεις αυτό το συναίσθημα. Ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση που αντιμετώπισες όταν ξεκίνησες να κάνεις επιτέλους live και YouTube και όλα αυτά? Πολλές σε φάση και προσωπικές, αλλά και με άλλα κανάλια να δέχομαι πόλεμο. Επειδή βλέπω ότι ανεβαίνει το δικό μας κανάλι και αυτοί με έναν στάσιμοι. Παιδιά που ξεκινήσαμε παρέα έτσι. Να τους έχω βοηθήσει εγώ να ανοίξουν κανάλια και απλά να προσπαθούν να με σαμποτάρουν για να πάω εγώ σκατά και να πάνε αυτοί καλύτερα από μένα. Έχω βιώσει πολύ όλο αυτό το κομμάτι, την έχθρα και τη ζήλια, να το πω έτσι. Γιατί είχα ομάδα γερή και παιδιά γερά ως moderators και τέτοια, και άλλα κανάλια προσπάθησαν να μου τους φάνε όλους αυτούς τους fans, όλους τους viewers, όλα αυτά τα πράγματα, και όποτε τους συναντούσα από κοντά μου το παίζανε όλοι. Που είσαι θεράπη, που είσαι αγόρι μου, καλά είσαι, καλά, όλα καλά, μου το παίζανε όλοι καλοί, όλοι φίλοι, όλοι ξέρεις. Τέλος πάντων, εντάξει, εμείς δεν κρατάμε κακία, είμαστε πολύ πιο ανώτεροι από όλους γενικά και μιλάμε σε όλο τον κόσμο, παρόλο που ξέρουμε ότι εμείς τους βοηθήσαμε και οι ίδιοι το ξέρουν κατά βάθος, άσχετα αν δεν θέλουν να το πούνε. Χάρη σε εμάς δηλαδή ανεβήκαν κάποιοι και μείναμε εμείς στάσιμοι. Αλλά δεν μας νοιάζει. Εμείς
Σκοπός μας είναι να πιάσουμε τον κόσμο, τον σωστό, τον καλό και να περνάμε καλά, παρά να έχουμε τους 1000 fans, χιλιάδες viewers και τέτοια και να είναι όλοι σκατά. Τέλος πάντων, προσωπικές δυσκολίες. Εγώ κάνω 2 δουλειές. Ωραία. Συν το live stream, γιατί πλέον είναι δουλειά. 3. Κατάφερα και πήρα την πιστοποίηση επαγγελματία streamer στα 2 χρόνια. Στο Twitch. Στο Trovo το πήρα στα 3 χρόνια, λόγω ότι τότε άνοιξε το Trovo. Και σιγά σιγά πήρα και στο TikTok. Στο TikTok εγώ ξεκίνησα να κάνω live stream από τους 10 followers, το οποίο γινόταν από τους 1000 followers. Και τους έστειλα τις πιστοποιήσεις μου και με δεχτήκαν ως επαγγελματία streamer και στο TikTok. Στο ένα κανάλι, εντάξει, δεν πολύ κάναμε live stream στο Twitch, τώρα ξεκινήσαμε μόνιμα Twitch. Είχαμε γύρω στους 700 κάτι, νομίζω, followers, δεν θυμάμαι ακριβώς το νούμερο. 768, δεν θυμάμαι ακριβώς. Τώρα ξεκινήσαμε εκεί. Στο TikTok έχω γύρω στους 2.700, 800, δεν θυμάμαι, σχεδόν 3.000 τέλος πάντων. Και στο Trovo είχαμε γύρω στους 4.800 πάλι. Στο Instagram, εντάξει, δεν το συζητώ, είχαμε γύρω στους 15.000 followers στο πρώτο, το οποίο μας το χακάρανε. Το πήρα πίσω, αλλά επειδή τότε δεν υπήρχαν τα step 2 verifications και τέτοια, φοβήθηκα ότι θα μου κάνανε ζημιά με προσωπικά στοιχεία και με τέτοια του καναλιού και αυτά. Οπότε το έκλεισα και άνοιξα ένα καινούριο και σιγά σιγά το ανεβάζουμε και αυτό. Στο Discord server μας πάλι πάμε καλά. Καθημερινά έχουμε με 9-10 άτομα σε κλήσεις. Περνάμε ωραία, γελάμε, παίζουμε παιχνίδια όλοι μαζί κτλ. Όπως και συμμετέχουμε και σε live stream. Όπως βλέπουμε ταινίες. Είναι πολύ ωραία. Να μπείτε. Αυτό ήταν promote. Λοιπόν, προσωπικές δυσκολίες αντιμετώπισα με τον εαυτό μου πάρα πολύ, διότι επειδή κάνω πολλές δουλειές, δεν έχω χρόνο να κάνω και live stream, δηλαδή πολλές φορές αργώ να κάνω live stream, οπότε με την προϋπόθεση ότι θα αργήσω να κλείσω το live stream, οπότε αργώ να κοιμηθώ, αργώ να ξυπνήσω να πάω το πρωί στη δουλειά, δηλαδή κούραζα τον εαυτό μου αδίκως. Αλλά πολλές φορές δεν είναι και για άδικο σκοπό, είναι και για καλό σκοπό, γιατί πάει καλά και το χαίρομαι. Αλλά έχω έρθει σε πολλές αντιπαραθέσεις και με τους φίλους μου και με την ίδια μου την ομάδα. Έχουμε παρεξηγηθεί πάρα πολλές φορές με την ίδια μου την ομάδα. Αλλά εντάξει, με το σωστό διάλογο και το σωστό τρόπο όλα λύνονται. Οι περισσότεροι απλά δεν καταλαβαίνουν το πώς τα λέω, γιατί το πονάω, γιατί είναι λες και το έχω σαν παιδί μου το κανάλι, γιατί το έχω χτίσει από ένα μικρό πετραδάκι και το είχα ένα ολόκληρο κτίριο. Οπότε δεν μπορούν να καταλάβουν περισσότεροι το πώς το νιώθω εγώ και το πώς το αγαπάω και το λέω αυτό το πράγμα. Το κάθε πράγμα για το κανάλι. Την κάθε ιδέα, το κάθε πράγμα. Και έτσι γινόντουσαν παρεξηγήσεις πολλές. Και ακόμα και τώρα δηλαδή συμβαίνει αυτό, αλλά πλέον σιγά σιγά αρχίζουν και το καταλαβαίνουν και οι ίδιοι, οπότε καταλαβαίνουν το πώς το λέω, καταλαβαίνουν την κάθε λέξη. Οπότε τα βρίσκουμε, δεν τσακωνόμαστε, ας πούμε. Παλιά στην αρχή όμως υπήρχαν πολλοί τσακωμοί. Ακόμα και πέρσι, ας πούμε. Αλλά εντάξει, όλα καλά, όλα ok. Προχωράμε δυνατά πλέον με σωστό ρυθμό, σωστή διαχείριση θεμάτων, σωστή διαχείριση stream, σωστή διαχείριση διαλόγου, όλα. Είναι όλα σωστά, δηλαδή δεν έχω παράπονο κανένα. Και τα οικονομικά μας, δηλαδή κάνουμε σωστή διαχείριση για το stream, να πέσουν όλα τα donate, όλα τα οικονομικά τέλος που μαζεύει το κανάλι, να πέφτουν πάλι στο κανάλι για να βλέπετε καλύτερα πράγματα. Δηλαδή κάνουμε upgrades, παίρνουμε καινούριες κάμερες, καινούργια μικρόφωνα, καινούργια παιχνίδια, καινούργια συστήματα, για να βλέπετε εσείς οι ίδιοι καλύτερα πράγματα. Πώς διαχειρίζεσαι τα αρνητικά σχόλια ή τοξικούς παίχτες κατά τη διάρκεια ενός live? Πανεύκολο. Έμαθα να είμαι ήρεμη δύναμη σε αυτά πριν ξεκινήσω το κανάλι. Ήξερα θα πάρω αρνητικά σχόλια και ζήλια και έχθρα και το οτιδήποτε, οπότε τα έγραφα κανονικά εκεί που δεν πιάνει μελάνη. Να το πω ή θα το γράψεις σε παρενθέσεις? Το ξεκάθαρα στα αρχίδια μου. Τέλος πάντων, το έγραφα ξεκάθαρα στα αρχίδια μου. Απλά και με αυτό το μότο. Ναι. Με αυτό το μότο προχώρησα από την αρχή μέχρι και τώρα, ακόμα και σήμερα με αυτό το μότο ξεκινάω και προχωράω ξεκάθαρα στα αρχίδια μου. Οπότε, όσοι έχετε να κάνετε αρνητικά σχόλια, παιδιά, βάλτε το καλά στο μυαλό σας, είναι ξεκάθαρα στα αρχίδια μου. Θα το πω πολλές φορές γι' αυτό.
Ξεκάθαρα στα αρχίδια μου. Ποιο ήταν το πρώτο παιχνίδι που έπαιξες και σου κόλλησε το μικρόβιο του gaming, ρε παιδί μου? Το παιχνίδι που έπιασες στα χέρια σου την πρώτη φορά και λες ότι ξέρεις κάτι, θέλω να δοκιμάσω και άλλα games λόγω αυτού του game. Τράβαμε. Βλέπεις. Αυτός εδώ, man. Αυτός εδώ. Ήταν και θα είναι το μικρόβιό μου. Χάρη στο Crash Bandicoot το 3 θυμάμαι τότε. Μετά ξεκίνησα, έπαιζα το 2, το 1, τα πήγα λίγο αντίθετα. Ανάποδα, γιατί μια ζωή ανάποδο παιδί ήμουνα. Μετά έπαιξα το 4 που ήταν με τα αυτοκίνητα τότε, το Nitro Fuel, το λεγόμενο σημερινό, τη σημερινή εποχή. Και μετά άρχισαν και βγαίνουν, ξέρεις, τα παιχνίδια της Disney, Tarzan, Ηρακλής, Mickey Mouse, Lucky Luke. Καλά, αυτά είχαν. Lucky Luke, εντάξει, δεν είναι Disney, ξέρεις, λέω. Αυτά, αλλά φαντάζομαι τα πιάσεις μετά το Crash Bandicoot. Το 94 είμαι, φίλε. Άρχιζα και έπαιζα παιχνίδια από το 97. Τι ήμουνα, 3 χρόνων παιδί ήμουνα. Πουτσούλα ήμουνα, τι ήμουνα. Νιάνιαρο. Αλλά έπαιζα με τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου είχε κόλλημα με τα παιχνίδια. Έπαιζε FIFA, έπαιζε τέτοια πράγματα και έπαιζε κάποια πολεμικά. Τότε θυμάμαι ήταν το Army Men, έτσι λεγόταν ένα παιχνίδι που ήταν. Ξέρεις, θυμάστε τα πλαστικά, τα στρατιωτάκια που είχαμε κάποτε που ήταν τα πράσινα και τα μπέζ. Ήταν τέτοιες φιγούρες, ας πούμε, αλλά ήταν και καλά παιχνίδι. Θα τα κάνω κάποια στιγμή live stream, retro live stream αυτά. Γουστάρω πολύ κάτι τέτοια. Μου άρεσε πάρα πολύ και αρχίζαμε και παίζαμε μετά Tarzan, παίζαμε Ηρακλή. Θυμάμαι είχε βγει τότε, πριν παίξω όλα αυτά που σας λέω, την είχα δει στην τηλεόραση την κονσόλα, το PS1. Looney Tunes. Το PS1, το διαφημίζει τηλεόραση. Καλά, παλιά ήταν και ωραία αθώα χρόνια. Άλλες διαφημίσεις, άλλα όλα. Ήταν και ποιοτικά και τα παιχνίδια μας όλα, δεν ήταν ψευτιές όπως είναι τώρα. Και του λέω του πατέρα μου, ξέρεις κάτι, το θέλω. Δεν μου απαντάει. Ο πατέρας μου τότε δουλεύει, το περίμενα στο βράδυ, έτσι, από τα ξημερώματα μέχρι τη νύχτα, 1 η ώρα. Σε δικιά του επιχείρηση. Λοιπόν, σε κάποια φάση γυρνάει ένα βράδυ, το επόμενο βράδυ βασικά κιόλας, θυμάμαι, και τον ακούω που γυρνάει. Πάντα, δεν έχω παράπονο, πάντα ερχόταν, μου φέρνε αυτοκινητάκια, αυτοκινητόδρομους, τότε ήταν της μόδας, αυτοκινητόδρομοι ήταν το πιο ακριβό παιχνίδι τότε. Και παίζαμε νύχτα έτσι, γιατί είχα κάβλα εγώ να τα ανοίξω. Μου φέρνε κάτι γερανούς, κάτι αυτά. Τέλος πάντων, και θυμάμαι εκείνο το βράδυ μου είχε φέρει το PlayStation 1. Και πάμε σε ένα man την επόμενη μέρα. Man, ξέρεις, έναν άνθρωπο ρε, που πουλάει παιχνίδια και κονσόλες. Και μου λέει διάλεξε ποιο παιχνίδι θες. Σαν πρώτο σου παιχνίδι. Δεν ήταν άλλο το Crash Bandicoot 3. Δεν ξέρω γιατί, δεν το ήξερα σαν παιχνίδι. Είδα την Αλεπού και λέω θα το πάρω. Μου κάτσε στο μάτι εκεί, μπαμ. Και θυμάμαι η αδερφή μου, γιατί είχαμε πάει και με την αδερφή μου παρέα και παίζαμε. Διάλεξε την Barbie με τα horse racing, ήταν με κάτι αγώνες αλόγων και ξέρεις, horse ride, πώς τα λένε ρε παιδί μου, η πασία. Με κάτι τέτοια ήταν. Πρόσεχε στο άλογο και κάτι τέτοιο. Και τώρα ήμασταν το άκουσα αντίθετο. Η μία ξέρεις έπαιζε Barbie, εγώ έπαιζα Crash Bandicoot, γαμώτο, ξέρω εγώ, το άλλο ζωές να μαζέψει, μίλα το ένα το άλλο. Κόλλημα και ο πατέρας μου με το Crash. Ήταν ωραία χρόνια. Crash Bandicoot on the top. Κατά τη γνώμη σου, ποιο είναι το πιο unpopular opinion που έχεις για πολύ διάσημο παιχνίδι? Ότι βλέπεις αυτό το παιχνίδι και λες ότι καλά, εντάξει, γιατί είναι τόσο διάσημο αυτό το παιχνίδι? Θα το πω ή θα με κράξουν όλοι? Ο κάθε άνθρωπος αυτή τη ζωή, Γιώργο μου, έχει γνώμες. Θα το πω και ξεκάθαρα στα αρχίδια μου, κράξτε με ελεύθερα στα σχόλια. Expedition 33. Expedition 33, Τσάμπα λεφτά. Τζάμπα λεφτά. Τσάμπα λεφτά. Τσάμπα πήρε Game Awards. Για μένα. Το πήρα, το αγόρασα, release date, το έπαιξα σε live stream. Μετάνιωσα την ώρα και τη στιγμή που χαράμισα ένα live stream για αυτό το παιχνίδι. Παρακαλούσα το χρόνο να περάσει γρήγορα αυτό το γαμμένο 2ωρο για να κλείσω το live stream. Το έπαιξες όμως όλο το game, έτσι, για να το λες αυτό. Έπαιξα 2 ώρες σε live stream και το υπόλοιπο το παίξα μόνος μου off camera. Για να δω τι μαλακία είναι αυτή. Δεν μ' άρεσε, όχι. Καθόλου, Καθόλου. Respect. Καθόλου. Μαλακά, ναι. Ξεκάθαρα. Θες να το δώσω να το παίξεις? Θες να το δώσω να το παίξεις, το έχω σε CD. Για πού, θα το πεις 5.
Θα δούμε. Μα ξέρω ότι έχω ακούσει ότι είναι καλό. Όντως ήταν ωραίο, είχε ωραία μουσική, αλλά για τον μπούτσο gameplay. Μία από τις πιο μεγάλες ερωτήσεις στην καθημερινότητα του gaming community τουλάχιστον είναι κάτι που πρέπει να σε ρωτήσω, Γιώργο μου. Κονσόλα ή PC? Δεν μπορώ να σε απαντήσω. Γιατί? Αν με ρωτήσεις πριν χρόνια θα σου λέγα κονσόλα. Τώρα? Αν με ρωτούσες πριν 2 χρόνια θα σου λέγα μόνο PC. Αν με ρωτήσεις τώρα, και τα δύο. Και τα δύο αποτελούνται από εργαλεία τα οποία προχωράνε το κανάλι μας μπροστά. Χωρίς το PC θα ήμασταν τίποτα, δεν θα υπήρχε το κανάλι. Χωρίς την κονσόλα δεν θα προχωρήσει το κανάλι τελευταίο χρόνο. Εντάξει, οπότε αποτελούνται από 2 βασικά εργαλεία τα οποία κάνουν το καλύτερο combine και γίνεται ο απόλυτος Megazord. Να σου το πω έτσι. Κύριε Θέραπη, θέλω να μας πείτε ποιο είναι το μεγαλύτερο rage quit που έχετε κάνει ενώ live σε παιχνίδι. Είτε αυτό είναι single είτε αυτό είναι multi. Είναι πολλά. Πού να ξεκινήσω το... Ένα, το μεγαλύτερο που πιστεύεις εσύ κατά τη γνώμη σου, ότι σε έβγαλε έξω φρενών, έξω από τα ρούχα σου, βέβαια. Καλά, League of Legends κλασικά. Δεν υπάρχει και ποιος δεν έχει κάνει rage quit στο League of Legends. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να σου πω. Δεν θυμάμαι. Είναι πολλά τα rage quit μου. Καταρχάς είμαι πιο γρήγορο στο Alt F4. Δεν υπάρχει. Τα χέρια μου πάνε. Διαλέγουν μπαμ τις μοίρες που είναι το Alt και το F4 και πάνε απλά. Πραγματικά. Δεν το πιάνει καν η κάμερα το χέρι μου που κάνει αυτό. Όπως είμαι εκεί κάνω. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Υπάρχουν μάρτυρες που το λένε κιόλας αυτό ότι είμαι πιο γρήγορο στο rage quit. Alt F4. Πόσο μάλιστα στα horror. Γιώργο, single players ή multiplayer στο παιχνίδι? Εντάξει, το κάθε ένα έχει τη δικιά του χάρη. Single player, ξέρεις, είσαι αραχτός, πτάκι σου, σορτσάκι, ξεβράκωτος, ξέρω εγώ. Παίζεις, αράζεις, απολαμβάνεις. Εντάξει, καλύτερο single player, Red Dead. Top. Ποιος έχει να πει για το Red Dead? Ακόμα και τώρα πατάει πολλά παιχνίδια σαν κατσαρίδα κάτω. Ακόμα και τώρα, στη λεπτομέρεια και σε όλα. Λοιπόν, απλά απολαμβάνεις τοπία, χαζεύεις το ένα, το άλλο. Το καλύτερο παιχνίδι. Single player, απλά απολαμβάνεις, το ξαναλέω. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Τίποτα, ρε, μπαίνεις μέσα στην οθόνη και βυθίζεσαι. Σε ένα εικονικό κόσμο, ξεχνάς τα πάντα. Multiplayer, άλλη χάρη. Παίζεις με την παρέα σου. Γουστάρεις, λέτε μαλακίες, γελάτε. Άλλος χαβαλές, τσακωμοί. Να χαλάς φιλίες μέσα από ένα παιχνίδι και μετά να λες: ξέρεις κάτι, μαλάκα, συγγνώμη. Ήμουνα εκτός εαυτού, δεν ξέρω ποιος ήμουνα, ποιος μίλαγε αυτή τη στιγμή. Και έτσι από αυτές τις κουβέντες, ξέρω εγώ. Έχουμε τσακωθεί πολλές φορές. Γιατί εμείς δεν έχουμε τσακωθεί? Τι θες να πω? Να πάω να δουν το βίντεο το Chain Together. Το Yap. Ρέπο. Παιχνίδια των 8 ευρώ μας έχουν κάνει να τσακωθούμε άπειρες φορές. Δεν έχουμε τσακωθεί με Destiny, με Red Dead, με τέτοια και έχουμε τσακωθεί με παιχνίδια των 8 ευρώ. Δηλαδή και παιχνίδια τα οποία δεν έχουν high γραφικά να πεις ότι παίζω παιχνιδάρα. Παίζουμε μαλακίες, σάπιες και τσακωνόμαστε. Μιας και ανέφερες γραφικά, θα σε ρωτήσω. Γραφικά ή gameplay? Γραφικά. Αλήθεια. Γραφικά, είμαι των γραφικών. Είμαι άρρωστος με τα γραφικά. Okay. Και τώρα το τελευταίο χρόνο κιόλας με έχει πιάσει ένα άλλο μικρόβιο το οποίο δεν το είχα ποτέ μου και ποτέ δεν τα παρατηρούσα. Ίσως επειδή μεγαλώνω σιγά σιγά και τα παρακολουθώ. Τα παρατηρώ. Μουσική. Soundtracks. Κάθομαι και ακούω τα ambient. Ακούω τις μουσικές μάχης. Μουσική περιβάλλον. Μουσική... Όλα τα παρατηρώ και πραγματικά απλά αράζω. Αράζω και ακούω. Δεν παίζω. Το παρατηρώ το παιχνίδι έτσι και απλά αράζω και ακούω. Ας πούμε. Έχω λιώσει το Spotify του Death Stranding 2. Red Dead Redemption 2. Άλλο ένα παιχνίδι που δεν μου άρεσε. Ήταν χαλιά παράδεκτο, αλλά μου άρεσε το soundtrack. Assassin's Creed Valhalla. Και οπτικά ήταν πολύ ωραίο παιχνίδι το Valhalla. Μου το πάσαρε, η Ubisoft μου το πούλησε πολύ γαμάτα σε pre-order. Και τα trailers και όλα αυτά. Βάσει trailer και τέτοια μουσική, ξέρεις, Valhalla Calling και κάτι τέτοια. Και λέω, μαλάκα, άντε να βγει, δεν περνάνε οι μέρες να βγει, λέω, πάω το πάρω, αλλά γίνω Viking. Ποιος δεν έχει δει Vikings, μαλάκα, Ragnar Lothbrok και τέτοια, ποιος δεν τα έχει δει, ποιος δεν έχει καβλώσει με αυτά τα πράγματα. Μιλάμε, είναι να το βγάζει κάποιος, μαλάκα, το βαράω εδώ πέρα και παίζω. Βάλτα μέσα που σου λέω. Λοιπόν, και μου το πασάρει ωραία η πουτάνα η Ubisoft και μου κάνει μετά μια μαλακή κατρακύλα έτσι. Άρα με παίρνεις εδώ στις σκάλες και να με ρίχνεις κάτω, μου πεις πάρτα μαλάκα, γαμίσου. Σου πήρα τα λεφτά σου. Απαράδεκτο.
Αλλά ωραίο soundtrack. Μπράβο, Ubisoft. Keyboard με mouse ή controller? Controller. Δεν μπορώ να παίξω με keyboard καθόλου. Είμαι 6 χρόνια streamer με κανάλι, συν άλλα 3-4 που παίζουμε επαγγελματικά μόνοι μας, έτσι. Χώρια από το σχολείο που παίζαμε Age of Empires, Age of Mythology, Lord of the Rings και κάτι τέτοια strategy games και τέτοια, Far Cry και κάτι τέτοια. Εκεί είναι άλλο καπέλο. Παίζαμε. Αλλά αν ρωτάς εμένα τι με βολεύει, controller. Ρέτρο παιχνίδια ή καινούργιοι τίτλοι? Παίζεις βρώμικα, Σπύρο. Παίζεις βρώμικα γιατί, θα σου πω, άλλα τα μάτια του λαγού, άλλα της κουκουβάγιας λένε. Εντάξει, αλλιώς θα δεις εσύ τα καινούργια παιχνίδια, αλλιώς θα τα δω εγώ. Εγώ θα δω τα γραφικά. Εσύ θα θες ένα story να σε τραβήξει να παίξεις. Εγώ χαίστηκα για το story, για την μπλοκή του παιχνιδιού. Θέλω απλά να βλέπω ωραία γραφικά κρίσταλο. Να βλέπω ρεαλισμό. Ωστόσο, γιατί λέω άλλα τα μάτια του λαγού και άλλα της κουκουβάγιας. Τα χρόνια περνάνε. Παιχνίδια που ήταν πιξελάκι, λες τι μαλακία είναι αυτή. Για μένα πλέον είναι θησαυρός. Είναι καλύτερο και από τα γραφικά του κρίσταλου. Άμα δείξει και εκεί έχω και το Pac-Man. Εδώ, Pac-Man. Παντού, καπέλα έχω Pac-Man. Όλα τα retro. Γουστάρω retro. Είναι λίγες retro. Retro gamer, full. Η επόμενη ερώτηση μου, Γιώργο. Stealth παιχνίδια ή Rambo going all in? Γιούρια. Έλληνες! Κολοκοτρώνης. Όλα, χύμα στο κύμα. Χύμα στο κύμα και ό,τι γίνει, Γιούρια. Κάποια στιγμή θα βγει η πίστα. Εάν μπορούσες να παίξεις ένα βιντεοπαιχνίδι όλη σου τη ζωή, αλλά μόνο αυτό το παιχνίδι. Μόνο αυτό. Κανένα άλλο. Παίζεις βρώμικα τώρα. Παίζεις πολύ βρώμικα τώρα. Έχω top 3 και δεν μπορώ να τα ξεχωρίσω. Είναι μαζί όλα αυτά. Πρέπει να διαλέξεις. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Να μαντέψω, το πρώτο είναι το Red Dead. Όχι. Όχι! Το πρώτο είναι το πρώτο μου παιχνίδι που θα παίξα. Crash Bandicoot. Okay. Δεν μπορεί κανείς να πάρει τη θέση του. Κανένας. Μετά πάει Red Dead και το 1 και το 2 όμως. Δεν μπορεί να τα ξεχωρίσει αυτά. Γι' αυτό σου λέω παίζει βρώμικα. Που βέβαια στα top 2 θα έβαζα και το Red Dead, τη σειρά Red Dead και τη σειρά Kingdom Hearts. Δεν μπορώ να την ξεχωρίσω τη σειρά. Είναι και τα δύο είναι οι ίδιες μου αγάπες. Λατρεύω Disney, μεγάλωσα με Disney ταινίες. Είναι ένα παιχνίδι που είναι Disney, μίξη Final Fantasy κτλ. Final Fantasy by the way δεν έχω παίξει ποτέ. Αν έχω μάθει χαρακτήρες Final Fantasy έχω μάθει από το Kingdom Hearts. Αλλά Kingdom Hearts για μένα τίποτα. Μόλις βγει το 4 παίρνω αναρωτική. Και τα ρέστα παγωτό. Παίρνω αναρωτική, δεν ξέρω τι θα με χάσουν, θα πω ότι είμαι στο νοσοκομείο. Γεια σας και απλά θα παίζω Kingdom Hearts. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ σήμερα μαζί μας. Εγώ σε ευχαριστώ. Και μοιράστηκες τα πράγματα μαζί σας. Να είσαι καλά, φίλε μου. Το χέρι γιατί. Καλά. Γεια σας. Να πάτε στο καλό. Φεύγω. Ναι. Το νεράκι μου λίγο. Γεια σας. Γεια σου. Γεια. Έτσι για να ξέρεις, αυτή τη στιγμή έχεις κάτι τελείες από πάνω από τη μαλακία. Ελύθη το πρόβλημα. Το ένα. Αυτό πιο πολύ μαλακή, αυτή με στραβώνει. Καλά, εντάξει. Σε πληρώνουμε με το λεπτό, Γιώργο, μου φοβάσαι. Λοιπόν, άκου αν δεις τι θέλω να κάνεις. Εγώ τώρα ντρέπομαι, το ξέρεις. Δεν ξέρω. Δεν το έχω με αυτά να με φέρω μέσα σε τέτοια. Γενικά με το βίντεο δεν το έχω. Το έχω με το live. Βάλε στο μυαλό σου αυτή τη στιγμή ότι είμαι παθεντικό σε μια επιχείρηση και έρχεσαι να σου πάρω συνέντευξη. Καλά. Ποτέ δεν έχω πάρει συνέντευξη. Απολύεσαι. Στην πούτσα μου. Στην πούτσα μου. Θέλω να κάνεις το εξής. Θέλω να κατέβεις κάτω και να ανέβεις. Αλήθεια τώρα. Έλα ρε μαλάκα, κάνε λίγο. Θα φαίνομαι όρθιος ή θα φαίνομαι κομμένος. Κοίτα εκεί. 1, 2, 3 και action. Μη με τραβάζω.
Δεν θες να με ρωτήσεις κάτι πιο συγκεκριμένο? Μην μου πατάς τέτοια πάσα και ξεκινά να λέω Δεν σε ρώτησα κάτι. κείμενο. Όχι, αυτό θέλω να σου πω. Μην Δεν σε με... ρώτησα κάτι. Είναι σαν να μου πετάς τον μπαλάκι τώρα να σου Δεν πω σε όλη την ρώτησα. ιστορία. Δεν σε ρώτησα. Θα σε κάνω ερωτήσεις ρε βλάκα, δεν σε ρωτάω. Α, δεν είναι ερώτηση αυτό το οποίο Όχι κάνεις. ρε, γιατί άκουσες να είναι ερώτηση. Σαν ερώτηση, να άφηνες ερωτηματικά. Κάτι. Μην με κοιτάς και γελάς, δεν μπορώ. Θα κοιτάω από εδώ. Κοίτα με σαν να κάνουμε κουβέντα μεταξύ μας, δεν μπορώ. Νιώθω ότι με κοροϊδεύεις και δεν μπορώ. Έλα ρε Γιώργο, τελειώνω. Άμα δεν ξεκινήσεις έτσι θα τελειώσουμε ποτέ. Δεν φταίω εγώ. Δεν μου ξαναπάει συνέντευξη. Δεν έχεις πάει στη δουλειά σου ποτέ. Όχι. Πώς διαχειρίζεσαι. Περίμενε. Τώρα. Ωραία. Αυτό που λέω τώρα δεν θα πει στο βίντεο. Ωραία, κάτσε γιατί μου ήρθε αυτερνιστό. Περιμένω. Μου ήρθε. Το νιώθω εδώ πάνω, αλλά δεν μου βγαίνει. Τέλος πάντων, πάμε και θα μου βγει. Όταν ξεκινάς ένα live, υπάρχει κάποιο σε εισαγωγικά τελετουργικό που κάνεις ενώ παίρνεις κάποια συγκεκριμένα snack και προετοιμάσαι για ένα παιχνίδι το οποίο ετοιμάζεσαι να παίξεις για πάρα πολλή ώρα. Ναι, αρχικά κάθομαι ο κλαδόν, κάνω το σταυρό μου και λέω Θεέ μου, μακάρι να μου φέρεις, ξέρω. Όχι, δεν το βάλεις αυτό. Βάλει το στα. Ναι. Λοιπόν, όχι, γενικά. Όχι. Περιμένω. Πέγγι Καρά, ηθοποιός. Τον κολοκοτρώνει που είναι πάνω στο άλογο και φωνάζει στους άλλους από πίσω που είναι με το λαό, αλλά να αχνοφαίνεται πίσω μου, ξέρεις, κατάλαβες. Και να φωνάζει Έλληνες, Έλληνες μαζί μου. Αυτό θέλω.